Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα νέο βίντεο. Στο σημερινό βίντεο παίζουμε ένα παιχνίδι που βρήκα που λέγεται Hide or Die. Τώρα ένας φίλος μου με έβαλε να παίξω στον κόσμο του. Λοιπόν, ψάχνουμε λοιπόν εμείς τώρα, μάλλον είμαστε οι κυνηγοί. Ναι, σίγουρα είμαστε, γιατί το έχω ξαναπαίξει. Ναι, πλάκα σας έκανα ότι δεν το έχω ξαναπαίξει άμα το είπα. Εμείς ουσιαστικά πρέπει να σκοτώσουμε τους τέτοιους, αυτούς που είναι ναι, αυτούς που παίζουμε κρυφτό ουσιαστικά. Ψάχνουμε. Α, αυτός είναι μαζί μας, μπερδεύτηκα λίγο. Ψάχνουμε να βρούμε. Πρέπει ουσιαστικά μάλλον ώρα να τα ξεπαστρέψουμε. Χάσαμε. Λοιπόν, χάσαμε αλλά δεν πειράζει καθόλου. Πάμε, προχωράμε. Πίσω δεν κοιτάμε. Εγώ θέλω αυτό. Έλα. Όχι. Ναι. Θα κρύβομαι. Πρέπει να βρω ένα καλό μέρος να κρυφτώ. Θα πάρω μία μικρή μορφή, γιατί μία μεγάλη δεν γίνεται. Ξέρω όλοι που είναι. Πάω να πάρω μία την πιο μικρή μορφή που θα μπω, προχωρώντας εδώ πέρα. Θα προσποιηθώ ότι είμαι το χαλί. Όχι, για αφού είμαι χαλί μπορώ να... Γρήγορα κάτω από το κρεβάτι. Κάιον. Θα με καρφώσουν αυτοί, θα πεθάνω. Όχι, εκεί δεν μπορώ να βγω έξω, τα χαλιά δεν μπορούν να βγουν έξω. Πέρα κανένας δεν θα με παρατηρήσει. Πάλι καλά που είμαι ισοπεδωμένος. Χαχαχαχαχα. Ποτέ δεν θα με πιάσουνε. Όχι, το κινούμε το χαλί. Θα το πιάσουνε. Α, τρέχα. Θα πεθάνεις. Θα πεθάνω, δεν θέλω να πεθάνω. Κάιονε μίας ώρας ελεύθερη ζωή. Παρά 40 χρόνους καλαβιά και θανατιά. Πέθανα να πάρει. Τώρα πρέπει να κυνηγάω εγώ παιδιά. Ξέρω που είναι όλοι αυτά από το παλιοχωριό. Θα βρω το κρεβάτι να πιω και να φάω, γιατί πεινάω πολύ και θα καταστρέψω τα πάντα μέχρι... Εδώ πέρα ήταν κάποιος, είμαι σίγουρος. Θα πεθάνει όποιος δω θα πεθάνει. Θα τα διαγράψω όλα από εδώ. Πάω να βρω. Ετοιμάσου, σε έπιασα. Να σε βρήκα. Έλα εδώ, πέθανες. Είμαι ο καλύτερος δολοφόνος, είμαι ο φωνιάς. Είμαι φωνιάς εγώ, είμαι θανατιάς. Έμειναν 2 hiders. Χαχα, δεν με νοιάζει. Είμαι ο φωνιάς του φωνιά. Ο Σαλβαδόρ Μάνια. Ο μεγαλύτερος δολοφόνος εδώ πέρα. Εσείς βρωμάτε όλοι. Βασικά δεν βρωμάτε όλοι. Πλακίτσα έκανες το όλοι καλή. Χαχα, βρήκα εδώ πέρα κάποιον. Νικήσαμε.
Νικήσαμε, νικήσαμε, γιατί νικήσαν οι Χάιντερς. Πάμε, όχι φάρμα, όχι φάρμα. Πού να πάμε, όχι office. Ναι, office. Θα γράψω εδώ πέρα office. Δεν ξέρω πως γράφεται και δεν με νοιάζει. Office. Είμαι μεγάλο φωνιά εγώ. Φωνιά είμαι, ναι. Φωνιά. Όχι. Θέλει ρομπάξ αυτό. Δεν έχω στην τσέπη, αλλά τα ξοδέψα. Ένας τάφος! Πέθανε! Να σε πιάσω εσένα. Σκουλίκι της τρύπας, πού πήγες? Το σκουλίκι της τρύπας, θα το πιάσω. Έλα εδώ πέρα, σκουλικάκι της τρύπας. Να πεθάνεις πρέπει, σκουλίκι της τρύπας. Εσύ είσαι σκουλίκι της τρύπας. Έλα εδώ πέρα, παιδάκι. Πήγε εκεί πάνω το ανόητο παιδάκι. Τώρα ξέρω δεν είναι πολύ αυτό για τα παιδιά. Δεν πειράζει, για μωρέ. Εγώ θα τα σπάσω όλα μέχρι να βρω ένα παιδάκι. Παιδάκι εδώ. Πού είναι το παιδάκι το μισητό? Το παιδάκι αυτό βρωμάει. Καλά, δεν βρωμάει, πλάκα κάνω. Είναι πολύ καλό παιδάκι. Εγώ είμαι ο κακός. Είμαι κακός δολοφόνος που σκοτώνω τα καημένα τα παιδιά. Εγώ είμαι κακός. Κακό είμαι εγώ τώρα. Μακάρι να μην ήμουν κακό. Πέθανε. Σπάει. Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός. Είσαι ο μεγαλύτερος, ο πιο δυνατός. Δεν υπάρχει τίποτα πιο δυνατό από σένα. Έλα εδώ πέρα, παγκάκι. Πού είναι το παγκάκι? Εσείς από πριν, έλα εδώ. Πέθανες. Νίκησα. Θα σπάσω αυτή την κολόνα. Δεν το πιστεύω, τι αμαρτία έκανα. Είμαι αμαρτωλός με αυτό που έκανα σε αυτό το παιχνίδι. Ψάχνω από τις άκρες τις καημένες αυτές. Εσείς φταίτε! Γιατί θέλατε να έρθουμε εδώ? Εκκλησία είναι ιερή. Εγώ δεν θα σκοτώσω κανέναν άλλον. Πλάκα κάνω γιατί θέλω να νικήσω. Πρέπει να σφάξουμε έναν ακόμα. No. Βρώμα! Σαλβαδόρ Μάνια. Κάτσε. Αυτός είμαι εγώ. Δεν είπα τίποτα. Τι ακούσατε καλέ? Ο Σαλβαδόρ Μάν είπα ότι είναι καθαρός. Εσείς δεν θα έρθετε. Οκ. Εμείς πάμε. Πάμε. Όχι. Μάνσιον. Όχι, τι είναι αυτό? Εδώ πέρα. Τι έλουμε? Χριστούγεννα να πάρουμε και δώρα εμείς. Οι καημένοι χριστιανοί θέλουμε Χριστούγεννα καλή. Καλά παιδιά, τώρα μην κοροϊδεύετε ποτέ το Χριστό. Ο Χριστός είναι ο δυνατότερος, ο πιο καλός, ο πιο ευγενικός. Είναι το καλύτερο που μπορεί να γίνει ένας άνθρωπος. Όχι, το πιο μικρό πρέπει να γίνω. Παιδιά, μην κοροϊδεύετε. Το Χριστό είναι μεγάλος, είναι ήρωας. Μας έσωσε εκείνος από τα ίδια μας τα λάθη, θυσιάζοντας τη δικιά του τη ζωή. Θα γίνω ένα μικρό δωράκι και θα κρυφτώ στο θαμνάκι.
Πάμε, προχωράμε. Πίσω δεν κοιτάμε. Να πάρει. Εγώ είμαι κρυμμένος πολύ καλά. Μέσα στα κουτιά είμαι. Ναι, τα δώρα. Νομίζω με είδανε. Δεν θα πεθάνω γιατί είμαι μικρούλης. Το μικρούλι το παιδάκι δεν πεθαίνει. Με είδανε! Όχι! Δεν θα πεθάνω από τώρα. Δεν θα πεθάνω. Για προσπαθήστε. Είμαι δύσκολος εχθρός. Δεν θα πετύχετε ποτέ κάποιον που δεν είναι σταθερό. Δεν είμαι σταθερό. Δεν θα μπω στο σπίτι γιατί είναι κακό. Το έχω, θα το σκάσω. Να σωθώ τη ζωή να βρω. Δεν θα πεθάνω ποτέ ξανά. Είμαι δυνατός, παιδιά. Το υπόσχομαι, δεν θα πεθάνω. Κλέβει! Καλά κι εγώ έτυχα. Coin. Πεθαίνω, θα πεθάνω. Εντάξει, έχω κρυφτεί καλά. Δεν θα με βρούνε. Ή θα με βρούνε. Είμαι δώρο. Είμαι αυτό το μεγάλο δώρο. Σίγουρα δεν είμαι ένα μικρότερο μέσα σε ένα άλλο. Ναι, σίγουρα. Είμαι καλό παιδάκι. Δεν είμαι κακό. Είμαι ένα μικρό δώρο μέσα σε ένα μεγάλο δώρο. Πού το περίεργο. Θα πεθάνω. Δεν θέλω να πεθάνω. Αλλά 14. Δεύτερα έμειναν. Δεν μπορεί να με πετύχει κανείς εδώ πάνω. Με πετυχαίνει. Νίκησα! Χάσατε! Είμαι ο καλύτερος. Χάσατε. Ναι! Ευλογία. Χάσατε. Πού από όλο να πάω? Χοσπιτάλο, Μανσιάνο ή μολ? Εγώ θα πάω στο μολ. Όχι. Hospital. Όχι. Μανσιάνο. Θέλω να δω τι είναι το μάνσιο. Γιατί δεν ξέρω. Είμαι μικρό παιδάκι ακόμα. Καλά, πάω κι εγώ στο μολ να δούμε τι είναι. Αναρωτιέμαι τι είναι το Μανσιάνο. Αναρωτιέμαι. Δεν το πιστεύω, την έχω βάψει. Πάλι καλά. Θέλω να βρω το πιο μικρό πράγμα που είχε εδώ μέσα. Τι ήταν αυτό που μόλις είδα. Θα μεταμορφωθώ σε αυτό το μικρό παγκάκι. Για να είμαι καλά κρυμμένο εγώ το παιδάκι. Έχω κέρματα λεφτά να βγάλω, να μην είμαι φτωχό παιδάκι. Εντάξει, κρύφτηκα εδώ μέσα, πολύ καλά. Με είδανε. Θάνατος θα με έβαλε. Πάλι καλά που είμαι μικρούλης και δεν φαίνομαι εύκολα. Θα μπω εδώ μέσα. Κάτι μυρίζει. Δεν είμαι κορίτσι, δεν είμαι γυναίκα, δεν είμαι. Θα μπω εδώ μέσα. Στην Coca-Cola. Δεν με νοιάζει τι θα γίνει. Coca-Cola μόνο θα έχω να πίνω. Εγώ κρύφτηκα. Hide or die. Μικραίνεις και μπαίνεις. Περιμένω. Τη ζωή μου να έχω εγώ. Ελευθερία. Κάτσε, έχω σπιν. Έχω 2 σπινάκια. Να δούμε τι θα πάρουμε. Έχω freeze power. Και 100 χιλιάρικα. Εγώ δεν κουνιέμαι μέχρι να έρθει κάποιος απ' έξω. Δεν θα πεθάνω. Μπα, μ' άρεσε πάντα η περιπέτεια και θα να μαζεύω λεφτά. Αλλιώς θα είμαι άφραγκος και δεν θα έχω τι να πάρω στο περίπτερο.
Άμα ήμουν άφραγκος δεν θα έπαιρνα πράγματα από το περίπτερο. Θα μπορούσα βέβαια να... Ήταν ένα ζωντανό παγκάκι, το πιο όμορφο παγκάκι. Βγαλμένο από όνειρο είναι αυτό το παγκάκι. Το παγκάκι τρέχει να σωθεί τη ζωή του, να πάρει την καλή. Θέλω λεφτά, θέλω λευκατά. Τι έκανα? Στο περίπτερο θέλω να πάω. Στο περίπτερο, στο περίπτερο, στο περίπτερο, στο περίπτερο. Ένα ζωντανό φυτό. Σκοτώστε το αυτό, όχι εμένα. Εγώ είμαι καλό παιδάκι. Πήγα και σας έφερα φράγκα. Σας έφερα και 2 σταυρούς για να σας δοξάσει ο Θεός, για να σας δώσει. Αλλά εσείς είστε δολοφόνοι. Καλά, και εγώ ήμουν πριν. Αλλά τέλος πάντων, δεν το πιστεύω ότι είστε έτσι. Εγώ σας θα ντρεπόμουν με αυτό που κάνετε. Θα ντρεπόμουν πάρα πολύ. Ναι, αλλά 9 δεύτερα. Νικήσαμε. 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 Νικήσα ο Σαλβάδο Ρωμανία εγώ. Είμαι πολύ καλός στο κρυφτό, γιατί άμα γίνεσαι παγκάκι, όχι τζιμ. Office, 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 office. Κάτσε, έχω κι άλλο. Άλλα 100 χιλιάρικα. Θα γίνω πλούσιο παιδάκι. Θα γίνω πλούσιος, είμαι πλούσιος, είμαι πλούσιος, είμαι πλούσιος. Έχω λεφτά, έχω λεφτά, έχω λεφτά, έχω λεφτά. Παιδιά, sorry που σας το λέω, αλλά σε λίγο θα πρέπει να κλείσουμε το βίντεο. Αυτό θα είναι ο τελευταίος γύρος. Πάλι καλά, πάλι καλά. Είμαι καλό παιδάκι εγώ, όχι κακό. Που να πρέπει να βρω κάτι μικρό, γιατί επέλεξαν εδώ πέρα τη φάρμα. Δεν έχει τίποτα μικρό. Καλαθάκι, μικρό. Καλύτερα να γίνω αυτοκίνητο. Βρουμ βρουμ, μπιμπιπ, μπιμπιπ. Βρωμάει κάτι. Πάω, προχωράω. Φράγκα να μαζέψω. Εδώ ήμουν τα πάντα, είμαι ζωντανό. Τι πρόβλημα έχετε με το ζωντανό, το καημένο, το παγκάκι? Δεν είναι βρωμερό, δεν είναι βρωμερό, δεν είναι βρωμερό. Όχι, όχι, γιατί δεν έπαθα? Γιατί έγινα ψόφιο παγκάκι. Τώρα πρέπει να γίνω κι εγώ δαιμόνιο. Έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ. Το κακό αυτοκίνητο. Τα αυτοκίνητα άμα δεν έχουν ωραία γεύση. Όχι το ότι κάποιοι τρώνε αυτοκίνητα βέβαια. Πέθανε. Είμαι φωνιάς εγώ, φωνιάς. Έλα εδώ πέρα αυτοκίνητο. Τους έσφαξα. Έχω εδώ πέρα ένα συνεχόμενο μαχαίρι που ό,τι περάσει το κόβει. Θα κόψω όλες τις κολοκύθες εδώ πέρα και δεν με νοιάζει. Θα πεθάνετε όλοι εδώ, δεν με νοιάζει. Καλή θανάτια, δεν με νοιάζει. Θα πεθάνετε όλοι γιατί βρώματε πολύ. Δεν βρώματε, πλάκα έκανα. Δεν βρωμάει κανείς, είναι όλοι καθαροί. Η γη ωραία μυρίζει. Τι είναι αυτό? Δεν αισθάνομαι καλά. Τι στο καλό? Έχει χει στη μούρη μου την όμορφη. Δεν αισθάνομαι καλά. Πρώτη φορά έχει χει η μούρη μου. Βέβαια υπήρξε και όταν ήμουν σίκε. Ναι, παιδιά, κάπου εδώ τελειώνει το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Άμα σας άρεσε κάντε like και subscribe. Είμαι ο Σαλβαδρομάνια και όπως σας είπα και όπως σας έγραψα και στις τέτοιες, σας περιμένει μια έκπληξη